θα ολοκληρώσουμε την ενότητα αυτή επισημένοντας ότι το διαδίκτυο των πραγμάτων είναι κάτι που έχει μπει στη ζωή μας και θα παραμείνει. Πολλές φορές είναι αναγκαίο και θα βοηθήσει πολλούς ανθρώπους στην ανεξάρτητη διαβίωσή τους, στο να μπορούν να μείνουν περισσότερο μόνοι τους στο σπίτι, στο να μπορούν να νιώθουν πιο ασφαλείς. Ένας τρόπος να μειώσουμε την κατανάλωση ενέργειας τέτοιων συσκευών, συσκευών δηλαδή που συμπεριλαμβάνονται στο αυτό που λέμε διαδίκτυο των πραγμάτων, είναι να επιλέγουμε συσκευές οι οποίες όταν δεν χρειάζεται να λειτουργούν μπαίνουν σε κατάσταση ύπνου, δηλαδή σε κατάσταση χαμηλής κατανάλωσης ενέργειας, έτσι ώστε να καταναλώνουν την λιγότερη δυνατή ενέργεια και μόνο κατά τη διάρκεια εκτέλεσης των εργασιών που θέλουμε να κάνουμε. Δεύτερος τρόπος για να επιλέγουμε έναν αισθητήρα ο οποίος καταναλώνει λιγότερη ενέργεια είναι να βλέπουμε το πρωτόκολλο επικοινωνίας αποστολής δεδομένων που χρησιμοποιεί. Είδαμε ότι πρωτόκολλα σαν το Wi-Fi μας διευκολύνουν γιατί απαιτούν τη χρήση λιγότερων συσκευών, αλλά πρωτόκολλα σαν το Bluetooth και το Zigbee καταναλώνουν πολύ λιγότερη ενέργεια και οι αισθητήρες που τα χρησιμοποιούν διαρκούν περισσότερες ώρες σε λειτουργία. Θα κλείσουμε αναφέροντας ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Θα δούμε ότι ένα ρολόι το οποίο μετράει κάποια βιομετρικά δεδομένα του ενός ανθρώπου, όπως η καρδιακή παλμή και τα βήματα, και χρησιμοποιεί Wi-Fi, σε κατάσταση λοιπόν πλήρους λειτουργίας μπορεί να διαρκέσει το πολύ 8 με 10 ώρες. Αντίστοιχα, το ρολόι αυτό που φοράω, το οποίο μετράει πάλι καρδιακούς παλμούς, βήματα, επικοινωνεί μέσω κινητού τηλεφώνου και στέλνει τα δεδομένα του σε ένα σερβερ, μέσω του πρωτοκόλλου Bluetooth. Η διάρκεια ζωής της μπαταρίας, χωρίς να χρειαστεί επαναφόρτιση, σε κατάσταση πλήρης λειτουργίας, μπορεί να κρατήσει μέχρι 4 μέρες. Οπότε, ανάλογα με την περίπτωση και τον ασθενή με τον οποίο έχουμε να κάνουμε ή το άτομο που θέλουμε να εξυπηρετήσουμε, πρέπει να σκεφτούμε και αυτές τις παραμέτρους. Η φόρτιση είναι μια πολύ σημαντική παράμετρος και φυσικά ότι καταναλώνει πολύ περισσότερη ενέργεια η μία συσκευή σε σχέση με την άλλη. Φυσικά, σε πολλές περιπτώσεις δεν μπορούμε να αποφύγουμε τη μία αρχιτεκτονική λόγω της κατάστασης και του ανθρώπου το οποίο θέλουμε να εξυπηρετήσουμε τους αισθητήρες αυτούς.